Θα προσπαθήσω να σηκώσω τον εαυτό μου στον αέρα και να αιωρήσω το σώμα μου. Λοιπόν, είναι ένα πολύ δύσκολο μαγικό. Εσύ παιδί μου Κώστα από τη Χαλκίδα και εσύ παιδί μου Μίτσο από τη Βεανία θα με βοηθήσετε έτσι ώστε να υπάρξει ένα μυστήριο και θα καλύψετε το κορμί μου. Λοιπόν, ξεκινήσουμε. Σηκώστε το. Το πόδι μου, παιδί μου. Πάμε. Υποκριτείτε. 5, 4.